πόλη μας και στον Ιατρικό Σύλλογο. Όπως είπε και ο Πρόεδρος, πολλά χρόνια πέρασαν από την τελευταία φορά που ο Υπουργός επισκέφτηκε τον Ιατρικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης. Αυτό δείχνει ιδιαίτερη ευαισθησία από μέρους σας επικοινωνίας με τους φορείς και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Εγώ θέλω να πω 2-3 πράγματα ως γιατρός, ο οποίος εκπροσωπούσα επί χρόνια τους συναδέλφους μου που εργαζόταν στο τώρα παιδί. Είμαι από τους γιατρούς που έχουν απολυθεί με τον από έτους νόμο δημιουργίας του παιδί από τον Άδωνη Γεωργιάδη. Θα ήθελα να πω 2-3 πράγματα σχετικά με την λειτουργία των ιατρίων του παιδί και σχετικά με τις δικές μας απόψεις στο τι πρέπει να βελτιωθεί. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας υπενθυμίσω, όπως γνωρίζετε, ότι αυτή τη στιγμή στον χώρο των πολυιατρίων του παιδί υπάρχουν γιατροί με διαφορετικά ωράρια, διαφορετικές συμβάσεις, διαφορετικούς τρόπους εργασίας. Υπάρχουν αυτοί οι οποίοι κλείσαν τα ιατρεία τους και μείναν ως πλήρους και αποκλειστικής απασχόλησης. Υπάρχουν γιατροί οι οποίοι εργάζονται έχοντας ανοιχτά τα ιατρεία τους με το προηγούμενο καθεστώς, γιατί βρίσκονται εκεί με δικαστικές αποφάσεις οι οποίες τους δικαίωσαν. Και υπάρχουν φυσικά και γιατροί οι οποίοι είναι περίπου 2.500 στον αριθμό συνολικά, οι οποίοι απολύθηκαν από το παιδί, διότι δεν έκλεισαν τα ιατρεία τους. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτή η αδικία εις βάρος των γιατρών, ειδικά εις ό,τι αφορά τους γιατρούς που έφυγαν, εξαναγκαζόμενοι να φύγουν, διότι εντός μιας εβδομάδας τους είχε ζητηθεί να κλείσουν τα ιατρεία τους, έχει αναφερθεί και προεκλογικά από την παρούσα κυβέρνηση ότι θα το δει έτσι πολύ στενά για να αποκαταστήσει αυτή την αδικία. Ένα άλλο θέμα το οποίο θέλω να σας πω σχετικά με τους ήδη υπηρετούντες γιατρούς του παιδί είναι ότι θα πρέπει κάποια στιγμή αυτό που έχει υποσχεθεί η πολιτεία, γιατί η πολιτεία έχει συνέχεια, να γίνει ολοκλήρωση των χρήσεων, να αναγνωριστεί η μισθολογική τους προϋπηρεσία. Υπάρχει ένα άλλο θέμα σχετικά με τον βαθμό του διευθυντού και την 20ετία που ήταν, ας το πούμε, μοναδικότητα σε αυτό το νόμο, διότι στο νόμο του ΕΣΥ διευθυντής με προϋπηρεσία μικρότερη από 20ετία μπορεί κάποιος να γίνει. Είναι πολύ σημαντικό αυτή τη στιγμή για την λειτουργία των ιατρίων, η στελέχωση των ιατρίων από προσωπικό ιατρικό και παραϊατρικό, διότι αυτή τη στιγμή 2.500 γιατροί φύγαν. Η γειτονιά λοιπόν έχασε αυτή τη στιγμή ας το πούμε, το ιατρείο στο οποίο μπορούσε ο ασφαλισμένος να προσφύγει, και από την προκήρυξη των επικουρικών γιατρών μόνο 170, αν δεν απατώμε, από τις 900 θέσεις ανταποκρίθηκαν. Και καταλαβαίνετε λοιπόν ότι χρειάζονται γιατροί στα ιατρεία του παιδί. Χρειάζεται τα εργαστήρια του παιδί να εξοπλιστούν, τα οποία πραγματικά κάποια κλείσαν και κάποια υπολειτουργούν ή δεν λειτουργούν καθόλου γιατί δεν έχουν πραγματικά εξοπλισμό. Χρειάζεται δηλαδή μια στελέχωση όλων των μονάδων, κύριε Υπουργέ, διότι πραγματικά τα ιατρεία του πρώην ΙΚΑ, τα πούμε έτσι, ήταν η κοιτίδα της υγείας σε κάθε γειτονιά. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο θα πρέπει πραγματικά με πολύ προτεραιότητα να γίνει. Εμείς λοιπόν σαν Ιατρικός Σύλλογος θεωρούμε ότι η επαναλειτουργία των ιατρίων του παιδί και η στελέχωσή τους όπως ήταν και καλύτερα, νομίζω ότι θα πρέπει να είναι από τις προτεραιότητες τις οποίες θα πρέπει να δοθούν σήμερα στην υγεία. Εγώ αυτά είχα να πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ ξανά για την παρουσία σας εδώ. Μια φράση να πω πάνω αυτό.